Πριν τη γη υπήρχαν δεινόσαυροι, δέντρα. Και μετά όταν έπεσαν οι αστεροειδείς και πέθαναν οι δεινόσαυροι, μετά πήγαν οι άνθρωποι σπηλαίων. Ήταν ένα κορίτσι και ένα αγόρι. Αλλά δεν το γέννησε κανείς. Ήταν πυθικός και σιγά σιγά με τα χρόνια γινότανε άνθρωπος. Γεννήσανε, μετά οι άλλοι γεννήσανε, μετά οι άλλοι γεννήσανε και έτσι. Μέχρι και από αυτόν τον άνθρωπο είμαστε όλοι γεννημένοι, είμαστε όλη η οικογένειά του. Μοιάζει για μας ότι είναι σαν μπαμπάς για όλους μας. Μπορεί να το λέγανε Βασίλη, Γιώργο, δεν ξέρουμε κανείς. Δηλαδή νομίζω και Βαγγέλη. Δεν έχουμε μπαμπά. Δεν υπάρχει. Επειδή δεν είχαμε μπαμπά, επειδή δεν μπορούσαμε να βρούμε, γεννηθήκαμε επειδή ο γιατρός έβαλε με ένα μηχάνημα τα σποράκια στη μαμά. Και γεννηθήκαμε εμείς. Κανονικά δεν υπήρχε μόνο ο Ρούσος μέσα στο σποράκι. Υπήρχε ο Ρούσος και εγώ. Και να σου πω το σκοράγαμε. Επειδή η Καλίνα ήταν σε ένα σακουλάκι και εγώ ήμουν με το Ρούσο. Και η Καλίνα είναι λίγο πιο μεγάλη επειδή είχε πιο πολύ χώρο γιατί ήταν μόνη της. Εγώ με το Ρούσο δεν είχαμε τόσο πολύ χώρο γιατί ήμασταν μαζί. Εγώ έχω μάθει να κάνω τα πράγματα που θέλω. Όχι από κακομάθεια. Αλλά έλεγα εδώ είμαι, εδώ ζούμε ρε παιδιά, πότε θα τα κάνω. Αλλά επειδή με ξέρω, ήξερα ότι αν δεν έπαιρνα εκείνη τη στιγμή, εκείνη την απόφαση, δεν θα γινότανε μετά. Γιατί για μένα στη βράση κολλάει το σίδερο. Και το σίδερο έβραζε μία Τετάρτη βράδυ του Δεκέμβρη. Το 2013. Δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Έκανα 5 εξωσωματικές. Με δικά μου άρια, αλλά αλουνού σπέρμα. Αλλά δεν πιάσανε. Γιατί ενώ το σύμπαν μου είχε πει ότι θα γίνω μάνα, το σώμα μου δεν ήθελε, οπότε τα οάρια μου δεν πιάνανε. Έτσι πήρα μιας άλλης κυρίας, δανεικά. Η κυρία και ο κύριος, ο άριος σπέρμα. Τι είναι αγάπη όμορφη γλυκιά. Καλημέρα, δεν κρυώνεις που ήρθε εδώ. Ναι, να σε σκεπάσω. Ναι, δηλαδή. Θεέ μου, να είσαι ωραία και ζεστά. Αγάπες, ψιψίκια μου. Καλημέρα. Βελανιδάκια μου, εσάς. Τα βελανιδάκια μου είσαστε. Τα βελανιδάκια μου. Δεν μου κάνει, είναι πολύ μικρό. Αου!
Έλα, βγείτε να μην φύγουν οι γάτες. Έλα, ψιψί. Φωνάξτε το ασανσέρ. Για δείτε, πατήστε και το κουμπί. Μπράβο, αγάπη. Δεν ήθελα τίποτα άλλο ζωή μου από το να κάνω παιδιά. Και θα τα έκανα με οποιοδήποτε τρόπο. Το έχω βάλει κάτω, το έχω σκεφτεί, το έχω συζητήσει αρκετές φορές και νομίζω ότι έχω καταλήξει ότι δεν θέλω παιδί. Βέβαια, ποτέ δεν λέω ποτέ. Όμως, σύμφωνα με τα δεδομένα που σημαίνω αυτή τη στιγμή και σίγουρα για το κοντινό μου μέλλον στη ζωή μου, δεν θα μπορούσα να υποστηρίξω μια τέτοια κατάσταση. Το να κάνω ένα παιδί. Κύριε Σταύρο. Δεν έχει κοιμηθεί κι αυτή. Γιατί της χάλασε το βράδυ, λέει. Το βράδυ. Εγώ. Ήθελε αγκαλίτσες και τέτοια και της είπα εγώ ότι πρέπει να πάω για δουλειά. Είναι δύσκολο κομμάτι να μεγαλώσεις ένα παιδί μόνος σου. Όταν είσαι στη βιοπάλη, όταν πρέπει να δουλέψεις και να τα βγάλεις πέρα. Οπότε ναι, έχω καταλήξει ότι δεν θα έκανα παιδιά. Έχω υπάρξει εδώ 3 αρίων, δεν ξέρω πόσο έχω δώσει, δεν μας λένε. Σίγουρα πάρα πολλά, δεκάδες. Έχω κάνει αυτή τη διαδικασία 5 φορές και έχω πληρωθεί και τις 5 γι' αυτό. Όταν την τελευταία φορά που ο γιατρός ήταν σίγουρος ότι θα πιάσω παιδί, διαλέγαμε τον πατέρα, δεν ένιωσα τίποτα. Αλλά δεν ήξερα και πολλά. Ήξερα το ύψος, το χρώμα των ματιών και τα χόμπι. Συμπτωματικά, πρασινομάτης. Η δότρια οαρίου ξέρω ότι ήταν 1,65 με καστανά μάτια και με λαχρινή. Μου αρκούσανε, δεν με ενδιέφερε. Όλοι μου λένε ότι τα παιδιά μου μοιάζουνε. Η αλήθεια είναι ότι η Καλίνα είναι ίδια με μένα και είναι ίδια με τη γιαγιά μου. Από πολύ μωρό. Έχω και ένα πορτρέτο μου από τότε που ήμουν μωρό στο σαλόνι και ακόμα τα αγόρια μου λένε ότι λέω ψέματα, ότι είμαι εγώ και ότι είναι η Καλίνα. Τα αγόρια, τα ίδια τα αδέρφια της. Μοιάζουμε, παίρνουμε στοιχεία. Τώρα γιατρικά εγώ ξέρω ότι δεν μπορεί να γίνει αυτό όταν χρησιμοποιείς δότες. Τώρα, τι να σου πω, να το πάμε μεταφυσικά, να το πάμε, γιατί όχι. Νομίζω ότι πολλές μαμάδες που κάνουν εξωσωματικοί γυναίκες έχουν την ανάγκη να πιστέψουν ότι τα παιδιά θα τους μοιάσουν, γιατί αλλιώς δεν θα έχουν κάτι να τους συνδέει ουσιαστικά με αυτό το όν που έρχεται στη ζωή ξαφνικά. Γιατί πρέπει να έχουμε μπαμπά. Δεν πρέπει. Όχι αν δεν θέλετε. Εσύ θέλεις. Ναι. Ναι. Ο Φίβος και ο Ρούφος λες θέλουν, ναι. Ναι. Κάποιες φορές στο σχολείο που τους ρωτάγανε πού είναι ο μπαμπάς σας, γιατί δεν έχετε μπαμπά. Μία φορά όταν ήταν περίπου 3,5 νομίζω, η Καλίνα είχε πει σε ένα συμμαθητή της ότι τον πάτησε μοτοσυκλέτα. Το οποίο δεν υφίσταται καν σαν ιστορία στο σπίτι αυτό που ζούμε.
Και θεώρησα μετά ότι είχε φοβερή ανάγκη να έχει μια απάντηση σε αυτή την ερώτηση και επειδή δεν είχε τίποτα, το πρώτο που ήρθε στο μυαλό της το είπε. Θα ήταν καραφλός. Ναι, είναι καραφλός. Με φτερά. Α, ναι, φτερά λόγου. Και έρωτα. Να είναι πιο ψηλός από σένα. Να είναι πιο ψηλός από μένα, γιατί? Τι θα... Όχι, ένα πιο μεγάλο. Γιατί? Να κάνει πρώτος και Βασικά κανένας δεν πρέπει να πεθάνει. Βασικά κανένας δεν πρέπει να πεθάνει. Πρώτα η μαμά. Όχι, συγγνώμη. Πρώτα ο μπαμπάς να πεθάνει και μετά η μαμά. Όχι, είναι εγώ. Σας έρχεται λίγο στο μυαλό τι τέλειο που είναι που δεν έχουμε μπαμπά, αλλά υπάρχουμε εδώ πέρα με έναν τρόπο που δεν είναι αυτό που κάνουν όλοι, ρε παιδί μου, είναι κάτι λίγο διαφορετικό. Πειράζει πάρα πολύ που δεν σας έκανα με μπαμπά, αλλά πήγα στο γιατρό. Όχι, μόνο λίγο. Γιατί, ψυχή μου? Δεν ξέρω. Θα ήθελες να έχεις μπαμπά, δηλαδή? Ναι. Εσύ? Εσύ θα ήθελες να έχεις μπαμπά? Θα ήθελα να έχω 2 μαμάδες. Αναρωτιόμουν πώς θα βγάλω εύκολα χρήματα. Και έμαθα τότε από μια φίλη ότι μπορώ να πουλήσω άρια. Ξεκινούσε να γίνεται πολύ δεδομένο στους κύκλους των λεσβιών. Ένα βράδυ ήμουν σε ένα μπαρ στον Γκάζι. Είχε πολύ κόσμο. Χαμός, διασκέδαση παντού, όλοι χορεύανε, πίνανε. Ωραία ατμόσφαιρα. Νιώθες ασφάλεια, άνεση. Και η μπαρ. Ξαφνικά η μπαργούμαν με ρώτησε αν θα ήθελα να δώσω τα άρια μου. Μου έκανε νόημα, χαιρετηθήκαμε όταν πήγα να πάρω ένα ποτό. Και εκείνη την ώρα έσκυψε στα αυτή μου και με ρώτησε αν ενδιαφέρομαι να δώσω άρια παίρνοντας κάποιο χρηματικό ποσό. Ήξερε να με φέρει σε επαφή με μια dealer, ας την πούμε, που τα κανόνιζε με τις κλινικές εξωματικής. Έφερνε σε επαφή κοπέλες με κλινικές για να δώσουν άρια. Συναντήθηκα με αυτή τη γυναίκα, την dealer. Δεν ήξερα πολλά, τελείως άσχετη εγώ. Ήταν έντονη η γυναίκα. Σε έκανε να νιώσεις πάρα πολύ οικία και άνετα μαζί της. Είχε σχεδόν όλες τις απαντήσεις ή όσες τις βόλευαν. Εγώ θα έπαιρνα 1.200 ευρώ και αυτή θα κράταγε μια προμήθεια 200 ευρώ. Τα λεφτά ήταν πολύ καλά και έδωσε τελικά 5 φορές. Και η dealer μου είπε αν έφερνα κι εγώ κάποιο άτομο θα έπαιρνε ένα ποσοστό. Μπήκα στη διαδικασία, προσπάθησα να το κάνω, όμως δεν μου φάνηκε σωστό. Τα λεφτά τα παίρνεις την ίδια μέρα που κάνεις την εξαγωγή. Παίρνουν το άριο και αφού συνέλθεις μετά από λίγη ώρα της διαδικασίας, περνάς από το γραφείο του γιατρού, ο οποίος σου δίνει όλα τα λεφτά μετρητά στο χέρι, χωρίς κάποιο αποδεικτικό. Όλα τα φάρμακα και τις ενέσεις έπαιρνα από την κλινική. Έκανα καθημερινά, είχε γίνει ρουτίνα. Για εμένα ήταν πάρα πολύ απλό και εύκολο. Η βελόνα δεν ήταν μεγάλη. Τις έκανα στην κοιλιά κοντά στον αφαλό. Τις έκανα ακόμα και μέσα στην τουαλέτα, στο μαγαζί. Γύρω στις 20 μέρες κράταγε 30 ενέσεις περίπου. Ό,τι δηλαδή κάνει και μια γυναίκα που κάνει εξωματική. Μόνο που στο τέλος κρατάει το παιδί. Σίγουρα έχω δώσει πάρα πολλά άρια. Αν υποθέσω ότι την κάθε φορά έδινα πάνω από 10, στο σύνολο 50. Το έχω σκεφτεί στο παρελθόν, στις πρώτες φορές που έδωσα. Τι να πήγαιναν αυτά τα άρια, αλλά μετά το ξεπέρασα. Δεν αναρωτιέμαι πια, γιατί θεωρώ ότι βασανίζεις τον εαυτό σου άδικα. Δηλαδή, στον δρόμο, αν έβλεπα ένα παιδί και μου έμοιαζε, δεν ξέρω αν θα σκεφτόμουν ότι θα μπορούσε να είναι με ένα παιδί μου. Ίσως αργότερα, ίσως δεν μου έχει συμβεί ακόμα. Εγώ το έκανα για πολύ συγκεκριμένους σκοπούς και νομίζω ότι είμαι αρκετά συνειδητοποιημένη σε αυτό το κομμάτι.
Στο ότι δηλαδή το έκανα για να πάρω κάποια λεφτά. Οκ, έκανα κάτι καλό. Αλλά από εκεί και πέρα δεν θα ήθελα να έχω κάποια περαιτέρω ανάμειξη συνέχεια. Άμα έκανα δικά μου παιδιά, ναι, θα ήταν αδέρφια με αυτά τα παιδιά. Θα είχαν το ίδιο γεννητικό υλικό βασικά. Αλλά να σας πω κάτι. Έχω κι εγώ μια τέτοια ιστορία όπου είμαι ένα παιδί χωρισμένων γονιών και γνωρίζω ότι σίγουρα έχω άλλα 4 αδέρφια από τη μεριά του πατέρα μου και τα οποία δεν ξέρω αν θα γνωρίσω και ποτέ. Τελικά πήραμε πιπέρι. Μαρία! Πήραμε πιπέρι! Είμαι σε μία από τις πολλές σελίδες για εξωσωματική με δότη ή δότρια, όπου μία κυρία αναρωτιέται αν κάποια μαμά μόνη της, μονογονέας, έχει κάνει εξωσωματική με δότες και αν έχει πει την αλήθεια στο παιδί της. Τόλμησα λοιπόν και εγώ και σχολίασα ότι στα 42 μου έκανα μία εξωσωματική με δότη και δότρια και μεγαλώνω αυτή τη στιγμή τα τρίδημά μου μόνη μου. Και έχω λάβει 40 απαντήσεις από κάτω, όπου εγώ λέω γιατί να μην τους το πεις, είναι παιδιά, δηλαδή αλλήμον αν δεν ξέρουμε την ιστορία μας ως άνθρωποι, ξέρουμε από πού ήρθαμε, και για πρακτικούς λόγους αργότερα, βλέπε γιατρικούς και για προσωπικούς, να ξέρουμε την αλήθεια μας. Και υπάρχουν από κάτω σχόλια τύπου «Έλα μωρέ τώρα, πώς θα τη μάθουνε την αλήθεια, μόνο εσύ την ξέρεις». Ή «Το παιδάκι δεν είναι υιοθετημένο για να χρειάζεται να του πεις ποια είναι η αληθινή του μάνα». Δεν θα πω ποτέ σε τέτοιες λεπτομέρειες, θα ξέρει μόνο ότι ήρθε με τη βοήθεια των γιατρών. Όταν κάποια στιγμή ανέφερα λοιπόν ότι το παιδί μπορεί να μάθει πάρα πολύ εύκολα ότι δεν είναι βιολογικό αποτέλεσμα δικό της, μου απάντησε γιατί. Σε μια εξέταση αίματος, σιγά πια. Ούτε που θα τον ρωτήσουνε. Θα έχω μιλήσει από πριν στην νοσοκόμα. 1, 2, 3. Θέλετε να είμαστε κακαλίες για να μαμά να τρομάξει ότι είμαστε πεζάκια, αλλά να είμαστε κακαλίες. Δεν μπορείς να φέρνεις κάποιον στον κόσμο από το πουθενά για να καλύψεις δικές σου ανάγκες και να μην καλύπτεις τις ανάγκες του παιδιού. Μία από αυτές τις ανάγκες του παιδιού θα είναι η αλήθεια. Κάντε like άμα σας άρεσε και θα κάνουμε μια άλλη μέρα ένα άλλο βίντεο που θα σας αρέσει. Κάντε like και κάντε like. Θεωρώ ότι η πλειοψηφία του κόσμου είναι έτσι. Δεν θα το πει από φόβο. Φόβο απέναντι στο πώς θα το αντιμετωπίσει το παιδί. Οκ, με γέννησε, αλλά δεν είσαι βιολογική μου μαμά. Γενικά σε πολλούς ανθρώπους αρέσει να κρατάνε μυστικά. Θεωρώ ότι η ειλικρίνεια και η αλήθεια είναι οι βάσεις για τη σχέση των ανθρώπων, για την εμπιστοσύνη και για την πορεία τους μέσα στη ζωή και στον χρόνο, όταν ειδικά αφορά μαμά, παιδί. Δηλαδή, μιλάμε για την απόλυτη σχέση για μένα. Που εγώ αυτό το είχα και δεν το είχα. Μπορώ να σκεφτώ πάρα πολλές εκδοχές μαμάς. Μία από αυτές θα ήθελα να είμαι κι εγώ. Θα ήθελα να είναι μια μαμά πολύ τρυφερή, να δείχνει την αγάπη της, να μιλάει πάρα πολύ, να εξηγεί τα πάντα. Να τα λέει όλα όπως είναι, ομά. Υπάρχει και μια πολύ μεγάλη προκατάληψη στο ότι είναι μικρό ακόμα, δεν καταλαβαίνει. Όχι, καταλαβαίνει. Καταλαβαίνει. Και όχι απλά καταλαβαίνει, γεμίζει κόμπλεξ, γεμίζει 1002 σκατά που νομίζεις εσύ, τις δικές σου ανασφάλειες.
του τα φορτώνεις όλα. Μια μαμά η οποία να με παίρνει παντού μαζί της. Να παίρνει παντού βασικά το παιδί μαζί της. Να το γεμίζει εμπειρίες, να το γεμίζει πληροφορίες. Από τη στιγμή που επιλέγεις, θεωρώ, να κάνεις κάτι τέτοιο και ειδικά πόσο μάλλον με έναν τέτοιο τρόπο της εξωματικής, θεωρώ ότι πρέπει να φανείς αντάξιος μέχρι τέλους. Και όχι απλά επειδή έχω τα λεφτά. Πρέπει να έχεις και τα κότσια. Μπορεί να μην είναι το παιδί που φαντάζεσαι, που θες. Εκεί, τι κάνεις, πώς συμπεριφέρεσαι. Θα είσαι η μαμά του για πάντα. Θέλετε να πούμε το παραμύθι για τότε που γεννηθήκατε? Καλινάκη. Το παραμύθι αυτό τους το λέω από πάρα πολύ μωρά, γιατί θέλω να ξέρουνε το πώς ήρθανε στον κόσμο και να μην νιώθουν άσχημα όταν τους ρωτάνε πού είναι ο μπαμπάς και γιατί είστε μόνοι σας. Και να μην νιώθω ότι είναι η ζωή τους ένα ψέμα και να μην ζω μέχρι την εφηβεία τους με την αγωνία για το πώς θα τους το πω και πώς θα το πάρουνε και αν θα με μισήσουνε και αν δεν θα μου ξαναμιλήσουνε. Μια μέρα αποφάσισα ότι ήρθε η ώρα να κάνω τα παιδάκια μου. Γιατί είδα ένα όνειρο ότι είχα 3 παιδάκια και θέλω να τα γνωρίσω από κοντά και να είμαι η μαμά τους. Μια μέρα όμως, χωρίς να το περιμένω, άρχισα να πονάει η κυλίτσα μου. Πήγα εγώ στο νοσοκομείο και τελικά, παιδιά, σας γέννησα. Αλλά ήσασταν πάρα πολύ μικρά. Και έτσι σας πήραν αμέσως μακριά μου και σας βάλαν σε κάτι κρεβατάκια που είναι σαν κουτάκια και λέγονται θερμοκοιτίδες. Και βγήκαμε μετά από 2 ολόκληρους μήνες από το νοσοκομείο. Και έτσι μείναμε όλοι μαζί στο σπίτι μέχρι που μεγαλώσατε και γίνατε τεράστια παιδάκια. Και βέβαια το πάω ανάλογα με την ηλικία. Κάθε λίγο και λιγάκι προσθέτω και μια λεπτομέρεια. Μέχρι που κάποια στιγμή θα προσθέσω και το γεγονός ότι έγινε η γονιμοποίηση από δότη σπέρματος και δότρια οαρίου. Συγγνώμη, δεν ξέρεις τι είναι το φεγγάρι? Τι είναι το φεγγάρι? Το φεγγάρι είναι τυρί. Έχει το ίδιο τρύπες με το τυρί. Αλλά μόνο που δεν τρώγεται. Επειδή είναι πέτρα. Οι εξωγήινοι έτρωχαν τυρί. Μετά τους είδε το δαστημόπλιο και τους είπε: «Γεια σας εξωγήινοι, γιατί τρώτε τυρί?» Και λένε εξωγήινοι ότι δεν τρώνε τυρί. Μάλιστα.
Δεν σας έχω πει γιατί το βγάζουμε αυτό το βίντεο? Για να δείξουμε πως μία μαμά έχει τρία παιδιά χωρίς μπαμπά. Σε μια αστεροειδής και πέθαναν οι δεινόσαυροι. Μετά πήγαν οι άνθρωποι πλέον. Εγώ το είπα. Μοιάζει για μας ότι... εγώ είμαι. Εγώ το έκανα αυτό. Άγκαστες.